Sorry, μάγκες. Αλλά άργησα. Πού σε ρε Γιώργο, δες πόσα πράγματα παραγγείλαμε. Σε περιμένουμε να φάμε. Άντε παιδιά, ορμάτε, πεινάω. Όπα, Τάσο, πριν ξεκινήσουμε, θα σας πω κάτι που έμαθα. Λέγεται κρεατομαντία. Και τι είναι αυτό ρε Γιώργο? Πώς άλλοι λένε το φιλτζάνι, το χέρι, εγώ διαβάζω τα κρέατα. Και βλέπω, πήρατε μπόλικα, Για πες μας, τι βλέπεις? Βλέπω. Ταξίδι βλέπω σύντομα. Για το σούπερ μάρκετ θα λέει, πρέπει να πάρω άλλο. Κάτι κρύβεις εσύ τώρα. Ας τα σούπερ μάρκετ. Μάγκες, σκασμός, κάτι βλέπω πάλι. Βλέπω. Χρήματα. Θα βρείτε ένα 5€ στην τσέπη του παντελονιού σας. Για 5€ γίνονται όλα αυτά. Σκοπός ήταν να βρούμε ένα 50€. Τα 5€ πάρ' τα εσύ. Βλέπω. Μια ξανθιά. Ποια λέει ρε, ποια ξανθιά είναι? Πλάκα κάνει ρε Ντίνο, πλάκα κάνει. Πλάκα δεν κάνεις ρε Γιώργο? Πλάκα έκανα. Πάντως να ξέρετε παιδιά, Ναι. το σουβλάκι δεν λέει ποτέ ψέματα.